θα δείτε τώρα, ή αυτό που θα δείτε τώρα είναι μια αποκάλυψη. Το Γιώργο. Σας αφήνουμε, παρακολουθήστε, απολαύστε. Πρωθυπουργοί τους κυνηγάει ο λαός για τα καλά. Τους κυνηγάει ο λαός για τα καλά. Όσοι ταινούν πρωθυπουργοί ολίκους στα παιδιά. Και τώρα ο μεγάλος πρωταγωνιστής, θα κάνω ένα κοντινό zoom σε αυτόν. Μέσα εντωμεταξύ πρέπει να είχα να μένει και την τεσόμπα. Γιατί μπήκα λίγο πριν και δεν θέλει. Όχι, μέσα έχει σόμπα. Μέσα είναι και η σόμπα, ανοιχτή. Μέσα έχει να μένει και τη σόμπα. Όχι, έχω τα κατσίδα στο βράδυ για τα λακτικά. Στείλανα τα λακτικά από την Αθήνα στην Αθήνα για την Αθήνα στην Τούβλα. Για ποιο πράγμα? Τα τούβλα μέσα και το καπάκι. Μπάμπη τελεσιά. Θα τη βάλουμε αύριο μέσα στην λειτουργία.